Είμαι σίγουρη ότι δεν έχεις ακούσει ποτέ για το σύνδρομο της καλής κόρης, αν και βάζω στοίχημα πως έχεις τουλάχιστον μία στην οικογένειά σου και πολύ πιθανόν να είσαι εσύ εκείνη. Είμαι η Βασιλική Λιάφου, ψυχολόγος ψυχοθεραπεύτρια και σήμερα θα σου μιλήσω για κάτι που δεν είναι επίσημη διάγνωση, αλλά ένα μοτίβο συμπεριφοράς. Η καλή κόρη είναι αυτή που λέει πάντα ναι και δεν ζητάει, δεν κουράζεται, δεν ενοχλεί, που φροντίζει τους άλλους αλλά ξεχνά τον εαυτό της. Είναι το κορίτσι που έμαθε πως για να την αγαπάν πρέπει να είναι χρήσιμη, προσαρμοστική, αόρατη και χωρίς ανάγκες. Μέχρι που κάποια μέρα ακούει τον εαυτό της να λέει και δεν πιστεύει στα αυτιά της. Όχι μαμά, δεν θέλω σήμερα να μου φέρεις γεμιστά, θέλω να φάω κάτι απ' έξω. Όχι, δεν μπορώ να μείνω παραπάνω στο γραφείο. Έχω ανάγκη να ξεκουραστώ σήμερα. Όχι, δεν θα έρθω στο οικογενειακό τραπέζι αυτή τη φορά. Θέλω χρόνο για τον εαυτό μου. Για πολλούς αυτές οι φράσεις μοιάζουν με επανάσταση. Στην πραγματικότητα είναι μια πρώτη ανάσα. Δεν έχει πρόθεση να πληγώσει τους άλλους, είναι προσπάθεια να κάνει χώρο για να αναπνεύσει η ίδια. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα για το σύνδρομο της καλής κόρης και για το πώς μπορείς να οριοθετήσεις χωρίς να γκρεμίζεις τη σχέση σου, κατέβασε το δωρεάν e-book μου για τα όρια από το link στο bio μου και ακολούθησέ με για περισσότερα.